Νομίζω για μένα ότι είναι η καλύτερη ανάβαση της χρονιάς. Έχει φοβερές στροφές, το θέαμα θα είναι εκπληκτικό, αλλά και ο χρόνος πιστεύω ότι θα είναι εκεί που πρέπει να είναι. Αν βρέξει, τι γίνεται? Κοίτα στρατό, ή βρέξει ή είναι στεγνό, νομίζω, ή χιονίζει. Εδώ πέρα η ανάβαση έτσι κι αλλιώς γλιστράει. Το ξέρουμε όλοι. Νομίζω ότι με βρόχινα ότι θα είμαστε στο ίδιο επίπεδο. Δηλαδή οι χρόνοι θα ανέβουν όχι πάρα πολύ όπως σε κάποιους άλλους αγώνες, αν βάλουμε βρόχινα ή στεγνά. Αυτή την προσπάθεια που κάνει ο Δήμος Κίμης σε συνεργασία με τη Start Line, πώς τη βλέπεις? Εκπληκτική. Τους αξίζει συγχαρητήρια. Έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά πάνω στο δρόμο. Έχουν φτιάξει κάποια κομμάτια επικίνδυνα πέρυσι, που είσαι γνώστης γι' αυτά. Θα ήθελε κάποιο καινούριο οδόστρωμα. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα το αλλάξει. Με την υποστήριξη των ΙΕΚ Δέλτα, ο Τάκης Καλτσάς με Ford Escort K1 είχε χρόνο για το πρώτο σκέλος 2 λεπτά 18 δευτερόλεπτα 14 εκατοστά. Όλα είναι έτοιμα και να ξεκινήσει το δεύτερο σκέλος της πέμπτης ανάβασης Κίμη. Ο Τάκης Καλτσάς είχε χρόνο 2.47.75 στο δεύτερο ανέβασμα και συνολικό 5.06.89, τερματίζοντας πρώτος στη δεύτερη κατηγορία των ιστορικών αυτοκινήτων. Ο αγώνας έχει τελειώσει, είσαι πρώτος και πάλι στα ιστορικά αυτοκίνητα. Πώς ήταν σήμερα? Ήταν δύσκολες οι συνθήκες, αλλά πώς το αντιμετωπίσατε? Κάναμε σωστή επιλογή ελαστικών με τα λάστιχα τα Avon και ήταν πραγματικά δύσκολες οι συνθήκες. Πολύ βροχή, πολύ νερό. Αλλού ήταν στεγνό, αλλού βρεγμένο, αλλά τελικά όλα δούλεψαν ρόλο για μας. Τώρα με τη βαθμολογία τι γίνεται? Ανακάψαμε λιγάκι γιατί είχαμε μείνει στα μέγαρα για το πρωτάθλημα. Πάμε καλά όμως. Αν συνεχίσουμε έτσι, πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Πάντα με τους ίδιους χορηγούς, έτσι? Η ΕΚ Δέλτα, Avon, Αγγελάκη Σέρβις, μια χαρά, όλα. Κάθε επιτυχία παντού, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αρκετά θεαματικός, με το νούμερο 7 ο Τάκης Καλτσάς οδηγώντας Ford Escort RS, έχοντας χρόνο 2.17.47 για το πρώτο σκέλος.